Λοιπόν, κύριε καθηγητά, κύριε Τζομόκο, καταρχήν να σας ευχαριστήσουμε πολύ που είστε εδώ μαζί μας. Είσαστε καθηγητής του Said Business School στο Πανεπιστήμιο της Οξφόρδης, είσαστε όμως και σύμβουλος πολλών τραπεζών και της Κεντρικής Τράπεζας της Αγγλίας. Έχετε εμπειρία, δεν μιλάτε πολύ συχνά, αλλά είσαστε σαφείς εδώ και πάρα πολλά χρόνια, είστε κοντά στα ελληνικά πράγματα. Εδώ και πολλά χρόνια έχετε πει την αντίθεσή σας και στα μνημόνια, αλλά και στο PSI και στη μέθοδο που ακολουθήθηκε. Θέλω να μου πείτε αν υπό το φως των νέων εξελίξεων, τώρα περιμένουμε και την αξιολόγηση και επιτέλους τη δόση, την περίφημη, αν θεωρείτε ότι δικαιώνεστε και αν είστε ακόμα το ίδιο αντίθετος, όπως και τότε που σας άκουγα πριν από χρόνια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Παπαδάκου, για τη φιλοξενία, όπως επίσης και για τα καλά σας λόγια. Εύχομαι να μην αλλάξετε την άποψή σας μετά από τη σημερινή μας συζήτηση. Όπως τότε είχαμε πει, λίγοι ήμασταν τότε για τις επιπτώσεις, τις αρνητικές συνέπειες του μνημονίου. Τώρα πλέον είναι πανθομολογούμενο ότι το μνημόνιο απέτυχε και μάλιστα και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο πλέον συντάσσεται με την άποψη της αποτυχίας του πολιτικού μείγματος και του οικονομικού μείγματος που είχε το μνημόνιο και οι 4 μνημονιακές κυβερνήσεις που περάσανε από τη χώρα μας πλέον καταφέρανε πάρα πολύ οδυνηρά αποτελέσματα. Η ανεργία είναι στα ύψη, η ανεργία των νέων ιδιαίτερα είναι υψηλότερη στην Ευρώπη, η μετανάστευση που είναι μια πληγή για την παραγωγική βάση και για τις αναπτυξιακές προοπτικές της χώρας, όπως επίσης και η πρωτοφανής για καιρό ειρήνη συρρίκνωση του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος είναι μερικοί από τους δείκτες που καταδεικνύουν την αποτυχία του μείγματος οικονομικής πολιτικής του μνημονίου. Βέβαια, αυτό που ναρκοθέτησε την έξοδο από την κρίση την οποία εισήλθε όλη η Νότια Ευρώπη το 2010 ήταν το PSI. Το αποτυχημένο αυτό PSI, το οποίο ήρθε αργά, ήταν περιορισμένο και είχε σαν αποτέλεσμα να χάσουμε τον έλεγχο του τραπεζικού συστήματος. Ο ελληνικός χαρακτήρας του τραπεζικού συστήματος ναρκοθετήθηκε τότε, όπως επίσης και η βιωσιμότητα του ασφαλιστικού συστήματος. Ναι. Είχατε πει σε παλιότερη συνέντευξή σας, ομολογώ ότι είχατε λίγο προβλέψει όλα αυτά και είναι εντυπωσιακό. Στο Sky, νομίζω, είχατε δώσει μια συνέντευξη σε μια πρωινή εκπομπή. Είχατε μιλήσει για φτωχοποίηση, είχατε μιλήσει για ανάγκη εκχώρησης της περιουσίας, της δημόσιας περιουσίας και είναι η συζήτηση που γίνεται τώρα αυτό. Αλλά είχατε πει γενικά ότι το μνημόνιο δεν ήταν μονόδρομος, ότι θα πρέπει μάλιστα να διδάσκεται σε πρωτοετής φοιτητές ως παράδειγμα προς αποφυγή στη διαχείριση τέτοιων κρίσεων. Ακόμα και τώρα το λέτε αυτό. Και τι θα γινόταν, γιατί δεν ήταν μονόδρομος? Αν και δεν μου αρέσει να επιχειρηματολογώ μόνο με νούμερα, 2 ενδεικτικά νούμερα αποδεικνύουν του λόγου του αληθές. Το 2008 με 2009 ο ρυθμός αυξήσεως των εταιρικών χρεοκοπιών στην Ελλάδα ήταν κάτω από 1% της αύξησης των εταιρικών χρεοκοπιών. Μιλάτε για τις εταιρείες που χρεοκοπούσαν. Βεβαίως, τα λουκέτα, όπως λέμε στην καθομιλουμένη. Στην Ισπανία ήταν 93,8% και στην Ιρλανδία 81,1%. Επιπλέον, το άθροισμα του ιδιωτικού και του δημοσίου χρέους ήταν πολύ κάτω από το μέσο όρο των χωρών της Ευρωζώνης. Επίσης, η βραδιπορία των μεταρρυθμίσεων και της διαχειρίσεως των στρεβλώσεων και στην αγορά εργασίας, αλλά πολύ περισσότερο στην αγορά προϊόντων, όπως επίσης και Τώρα πόσα είναι τα λουκέτα, για πείτε μας το συγκριτικό νούμερο. Τώρα πλέον έχουν αυξηθεί πολύ περισσότερα από οποιαδήποτε άλλη χώρα της Ευρωζώνης και της Ευρώπης ολόκληρης. Πλέον μιλάμε για έναν ιδιωτικό τομέα που είναι, αν θέλετε, στην εντατική αυτή τη στιγμή πλέον. Επομένως λέτε ότι το μνημόνιο απέτυχε, έτσι. Επικαλείστε και κάποιες εκθέσεις του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, πριν από λίγο το είπατε. Γιατί, τι προτείνετε όμως, κύριε καθηγητά? Αυτό είναι το θέμα τώρα. Γιατί η διαπίστωση, ξέρετε, γίνεται πάντα από τις αντιπολιτευτικές κυβερνήσεις και στην Ελλάδα, είναι οι ίδιες οι διαπιστώσεις. Αλλά η θεραπεία τώρα είναι επίσης η ίδια κάθε φορά που γίνονται κυβέρνηση. Τα κόμματα αυτά. Κοιτάξτε, το σημαντικότερο απ' όλα είναι κάποιος πρέπει να καταλάβει τους λόγους αποτυχίας του μνημονίου και τους λόγους της αποτυχίας του μείγματος αυτής της πολιτικής. Ποιοι είναι λοιπόν, πείτε τα απλά. Οι βασικοί λόγοι είναι: αποσταθεροποιήθηκαν οι προσδοκίες σχεδόν από όλες
τις μνημονιακές κυβερνήσεις από το 2010 Τι εννοείτε? και εντεύθυνη. Σας έχω ξανακούσει να λέτε αποσταθεροποίηση των προσδοκιών. Τι εννοείτε με αυτό? Κοιτάξτε, όλοι οι οικονομολόγοι έχουμε πάρα πολλές διαφωνίες σε πολλά θέματα. Συμφωνείτε σε ένα όμως? Αλλά συμφωνούμε σε ένα. Ότι χρειάζεται αξιοπιστία, σταθερό επενδυτικό, οικονομικό, διοικητικό και θεσμικό πλαίσιο σε μια οικονομία για να μπορέσει να αναπτυχθεί και να σταθεροποιηθεί. Στην περίπτωση της Ελλάδος, όταν έχουμε θεσμικούς παράγοντες που αποκαλούν την οικονομία μας τιτανικό. Μιλάτε για το 10 τώρα, το 9 μάλλον, Δεκέμβρη του 9. Για όλες τις κυβερνήσεις, δεν είναι θέμα ονομάτων κυβερνήσεων. Η πολιτική όλων αυτών των κυβερνήσεων είναι ενιαία, δυστυχώς. Όταν μιλάμε για θεσμικούς παράγοντες οι οποίοι πριν από τη διαπραγμάτευση μετανοούν και αναφέρονται ότι δεν είναι αναμάρτητοι. Όταν μιλάμε για θεσμικούς παράγοντες οι οποίοι αποκαλούν τον νεκροθάφτη της ελληνικής οικονομίας, τον προηγούμενο Υπουργό Εθνικής Οικονομίας, κεφάλαιο, και επιφανείς υπουργοί που αποκαλούν το χρέος, το ελληνικό χρέος, ως αέρα, τότε τι περιμένετε? Πώς μπορούμε να μαζέψουμε επενδύσεις, πώς μπορούμε να μαζέψουμε αυτή την καταράκωση της ελληνικής οικονομίας? Η Ευρωπαϊκή Ένωση, κύριε Τσομόκο, γιατί εσείς τώρα έχετε αίσθηση και του ευρωπαϊκού αλλά και του διεθνούς περιβάλλοντος. Έχω ακούσει ομιλίες σας και στην Ασία, στις Ηνωμένες Πολιτείες. Η ευρωπαϊκή, λοιπόν, το ευρωπαϊκό τοπίο θα είναι το ίδιο, η ευρωπαϊκή οικονομία θα είναι το ίδιο μετά από όλα αυτά που συμβαίνουν. Και τώρα έρχεται και ένα δημοψήφισμα. Βεβαίως. Η Ευρωπαϊκή Ένωση μετά το 2010, αν όχι μετά το 2008, δεν θα είναι η ίδια ποτέ. Οι παλαιοί πολιτικοί ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ενώσεως πολύ σωστά είχαν αγγίσει τον πυρήνα της Ευρωπαϊκής Ενοποίησης, που ήταν η διαφορά μεταξύ και το χάσμα μεταξύ Βορρά και Νότου. Και επίσης οι κεφαλαιακές ανισότητες, οι οποίες υπήρχαν μεταξύ των χωρών του Βορρά, που ήταν πλέον ασματικές, και των χωρών του Νότου. Δυστυχώς, μετά από αυτή την κρίση, έχουν επιταθεί και έχουν χειροτερέψει, αν θέλετε, αυτές οι ανισότητες, και αυτή καθ' αυτή η ύπαρξη του δημοψηφίσματος της Μεγάλης Βρετανίας σηματοδοτεί και σημασιοδοτεί την ανάγκη, αν θέλετε, μεταρρύθμισης, αναμόρφωσης, αναδιάταξης του θεσμικού πλαισίου και της λειτουργίας της Ευρωπαϊκής Ενώσεως προς ένα περισσότερο δημοκρατικό τρόπο λειτουργίας, όπως επίσης και σε ένα μεγαλύτερο σεβασμό στην ανεξαρτησία των μελών κρατών της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Για να τελειώσουμε με αυτό, με το σεβασμό στην ανεξαρτησία, όπως τον λέτε. Σας ευχαριστώ πολύ που είσαστε μαζί μας, κύριε Τσομόκο. Εδώ θα είμαστε, κυρίες και κύριοι, και σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μας απόψε. Την άλλη Κυριακή, λοιπόν, εκεί γύρω στα μεσάνυχτα, θα είμαστε μαζί να πούμε και τα νεότερα. Να είστε καλά.